σας παιδιά, Τζόραν 17-3 εδώ. Σήμερα θα πάμε στους Μικηναϊκούς τάφους της Ελλάδας. Αυτή η τάφη είναι από το 1400 π.Χ. Και τώρα θα μου πάρεις το ακουστικό. Πάμε να μπούμε σε ένα από αυτούς τους τάφους. Πάμε. Έχω και κάτι με αυτό γιατί η γιαγιά μου φοβόταν ότι θα έρθει κανένα σκυλί. Και βλέπετε κάθεται κανένα σκυλί από πάνω. Εδώ βλέπουμε έναν τάφο. Αυτό το νεκροταφείο είναι εδώ στην Ελλάδα που έχεις αυτή τη θέα και εκεί είναι ο Παρνασσός. Και μπορεί να πάμε αύριο και να κάνουμε βίντεο. Ωραία, τώρα πάμε και μέσα. Επειδή δεν το πεις το τέτοιο. Συγγνώμη. Όλη στη μούρη. Τα πάντα έχει ό,τι συμπέλεγε. Μπαμπά, έχασα το ένα AirPods. Και εδώ πέρα πιάστηκε από μένα αρχικό και εδώ πέρα βλέπουμε ένα σημείο που μπορεί να είναι λατομείο ή το θελωτός τάφος. Και επίσης από όταν ήρθαμε εδώ αυτό που συνειδητοποίησαμε είναι ότι ορισμένα από εδώ πέρα χτίσματα είναι αυτός εδώ πέρα της Κεφαλής. Κάτι σαν στέγες. Αυτό τι ήθελα και το πούμε. Όπως καταλάβατε, από εδώ πέρα έχουμε πολλές τέτοιες όμορφες. Θα μου πεις ότι είναι τάφος τώρα. Αυτός που είχε πεθάνει πού μπαίνει, εδώ, πού μπαίνει, εκεί πάνω. Και από εδώ πέρα βλέπουμε έναν πιθανότατα θελωτό τάφο που εδώ πέρα έχουν βρεθεί σκελετοί με διάφορα όπλα εκείνης της εποχής. Δεν μου Μάλλον παίρνει. θα τα έχουν πέσει σε μουσείο. Δεν μου παίρνει το κανάλι και τώρα εγώ θα ψάξω. Εδώ βλέπουμε πιο πολύπλοκο τάφο. Αυτός είναι τάφος τώρα. Εδώ ήταν μάλλον ένας άνθρωπος. Εδώ βασιλιάδες ήταν. Μπορεί, αλλά δεν νομίζω. Αυτή η τάφη είναι μικρή για βασιλιάδες. Τι? Είναι μικρή για βασιλιάδες αυτή η τάφη. Ο τελευταίος τάφος είναι αυτός. Κάντε like και subscribe μέχρι το επόμενο βίντεο. Να έχει φτάσει το βίντεο και 100 προβολές. Και έχω κάτι άλλο να σας πω. Αυτός ήταν ο ξάδελφός μου, ο Βασίλης. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο που θα είναι σε 5 δευτερόλεπτα. Θα πάμε και στο Μελίσιο, του ορεινή μέλισσα. Εντάξει, πλάκα δεν είναι το ορεινή μέλισσα, απλά είπα έτσι απλά. Για τα λέμε σε 5 δευτερόλεπτα.